Κοριτσάρες μου, καλησπέρα σας. Και σήμερα εδώ στο Bomboniera Women's Fashion, γιατί σας έχω πασχαλινό υπέροχο βίντεο με πάρα πολύ ωραίες παραλαβές, με πάρα πολύ ωραία χρώματα σε διάφορα νούμερα και ξεκινάω με το συγκεκριμένο υπέροχο, μοναδικό, φανταστικό παντελόνι. Δεν το συζητώ, ποιότητα εξαιρετική, είναι βαμβακερό, έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα. Θα μπορούσες να το συνδυάσει και με εκρού από πάνω και με ροζ, και με μέντα ίσως θα έλεγα. Έχω βάλει αυτό το πολύ ωραίο καπαρτινάκι από πάνω, το οποίο είναι crop, είναι one size. Θα σου πω ότι καλύπτει μπούστο σίγουρα μέχρι 1,20 και από μέσα έχω φορέσει αυτή την εκπληκτική μπλούζα, η οποία έχει πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Μπούστο θα σου πω ότι καλύπτει σίγουρα μέχρι 1,25. Εδώ βέβαια έχουμε περιθώριο γύρω στο 1,15, 1,17, δεν είναι για παραπάνω. Έχει τσεπούλες στο παντελονάκι, δες και πίσω την μπλουζίτσα τι ωραία που είναι, και έχει και τέλειο φουλάρι. Μισό λεπτό να σου το δείξω. Κανονικά είναι με αυτό, αλλά εγώ το έβγαλα διότι ήθελα να σας το δείξω με αυτό το υπέροχο παντελόνι. Επίσης αυτή την εκπληκτική μπλουζίτσα την έχουμε και σε πουρο χρώμα, κοίτα τι ωραία που είναι, και σε υπέροχο ροζουλάκι, πολύ ωραίο και το ροζ, είναι ροζ της πούδρας θα σας πω και όχι έντονο. Να σας πω λοιπόν ότι αυτό το υπέροχο παντελόνι το οποίο σας φόρεσα σε μαύρο χρώμα υπάρχει και σε αυτές τις τέλειες αποχρώσεις. Συνδυασμούς κάνεις πάρα πολλούς όπως βλέπεις. Έχει και ζωνούλα την οποία μπορείς να τη βάλεις και σαν ζωνούλα, μπορείς να τη βάλεις και στο λαιμό, μπορείς γενικά να κάνεις διάφορα. Σου το έχω συνδυάσει με αυτό το υπέροχο μπλουζάκι, το οποίο είναι νημάτινο, είναι εξαιρετικό, είναι βαμβακερό. One size και θα σου πω ότι καλύπτει σίγουρα και μέχρι extra large. Τώρα από μέσα σε αυτό, ανάλογα τον πολύ ωραίο καιρό που έχουμε, μπορείς να βάλεις ή φανελάκι και ένα πολύ ωραίο πουκάμισο σε μονοχρωμία για να ταιριάξει έτσι πάρα πολύ ωραίο το look σου και με ροζ και με μπλε και με λευκό. Πάμε για τα υπόλοιπα. Θα σε πάω τώρα σε μια εκπληκτική φούστα, πάρα πολύ ωραία φούστα, δεν το συζητώ, θα προσπαθήσω να τη δοκιμάσω κιόλας, αλλά προς το παρόν δες τι έτσι. Έχει πιετούλα εξαιρετική, έχει τσεπούλα, πουά δεν το συζητάμε πόσο της μόδας είναι τα πουά, έτσι το έχουμε πει αυτό. Πίσω έχει λαστιχάκι, δηλαδή πιάνει νουμεράκι και από πάνω σου το έχω συνδυάσει με αυτό το πάρα πολύ ωραίο πουκάμισο, το οποίο έτσι είναι ανάλαφρο. Μπορείς βέβαια να το βάλεις και με το πάκι, μπορείς να το βάλεις και με ένα t-shirt σε λευκό χρώμα χωρίς πολλά πάνω του. Δεν θέλει γενικά πολλά γιατί από μόνη της η φούστα είναι ονειρεμένη. Θα σου πω λοιπόν ότι αυτά τα υπέροχα πουκαμισάκια πιάνουν μπούστο σίγουρα μέχρι 1,18, έχουν πάρα πολύ ωραία εφαρμογή και κοίταξέ το με το φουλάρι του. Κανονικά έχει και το φουλαράκι, απλά εγώ σου το έβγαλα. Θα μπορούσες να το βάλεις και έτσι βέβαια, γιατί οι αποχρώσεις ταιριάζουν. Πάμε να δούμε και ένα παντελόνι τέλειο. Θα σου δείξω όμως και τη φούστα φορεμένη. Κοίτα τι υπέροχη που είναι. Κάνει πάρα πολύ ωραία έτσι κλωσαρίσματα. Έχει πολύ ωραία υφή, είναι βαμβακερή. Πολύ στυλάτη, δεν το συζητώ και θα την προτιμούσα να τη βάλεις με λίγο τακουνάκι. Πάω λοιπόν στο υπέροχο παντελόνι που σου είπα. Είναι παντελώνα εξαιρετική με τσέπες, πάρα πολύ ωραίο ύφασμα, μαύρο που έχω βάλει, αλλά θα το δείξω και σε άλλα χρώματα. Το έχω συνδυάσει με αυτό το πάρα πολύ ωραίο μπλουζάκι, το οποίο κάνει για κάμα. Κοίτα τι ωραία ποιότητα, τι ωραίο ύφασμα που έχει. Θα σου πω ότι σίγουρα καλύπτει μπούστο μέχρι 1,25 άνετα, μπορεί και λίγο παραπάνω. Και το έχω και σε αυτό το υπέροχο κρέμ χρώμα. Επίσης θα μπορούσες όμως να κάνεις υπέροχο συνδυασμό αυτήν της εξαιρετικής παντελώνας, η οποία κοίτα έχει και λαστιχάκι πίσω, η οποία έχει ζωνούλα και κοίτα τι ωραίο συνδυασμό μπορείς να κάνεις με αυτό το πολύ ωραίο top, το οποίο κάνει σαν λουρεξάκι μέσα. Θα σου πω ότι πιάνει νουμεράκι και από πάνω θα μου άρεσε να το φορέσεις με ένα πολύ ωραίο μπλεϊζεράκι σε οποιοδήποτε απόχρωση. Ακόμα και με τζιν θα ήταν ωραία, ανάλογα την απόχρωση επίσης. Θα σου το δείξω όμως και σε άλλο ένα χρώμα, σε κίτρινο. Κοίταξε τώρα τι υπέροχο που είναι και αυτό. Κίτρινη πουά με καφέ παντελώνα. Θα ήταν βέβαια πολύ ωραίο και με το καφέ το πουκάμισο που σας έδειξα πριν, έτσι. Αλλά σκέψτε το λίγο και έτσι και με ένα λευκό σακάκι από πάνω. Επίσης είναι εκπληκτικό συνδυασμό. Λοιπόν και σε αυτόν τον υπέροχο συνδυασμό που έχω κάνει, η μπλουζάρα δεν το συζητώ πόσο ωραία είναι. Λευκό σακάκι, υπέροχο σακάκι. Θα σου πω ότι καλύπτει μπούστο σίγουρα μέχρι 1,15. Έχω και άλλα χρωματάκια, μπορείτε να συνδυάσετε δηλαδή και ροζ εδώ από πάνω, μπορείτε και εκρού να συνδυάσετε και γκρι όμως θα ήταν εξαιρετικό. Από μέσα κοίτα τι υπέροχη μπλουζοπουκαμίσα με κουμπάκια, είναι ημιδιάφανη αλλά δες τι ωραία που κάθεται, δεν φαίνεται δηλαδή κάτι
και υπέροχο παντελόνι, πάρα πολύ ωραία γραμμή, πάρα πολύ ωραία ποιότητα, εφαρμογή εξαιρετική. Θα σου πω ότι πιάνει νούμερο γιατί είναι ελαστικό και το έχω διαθέσιμο, εννοείται σε υπέροχο μαύρο χρώμα, έχει ζωνούλα που βλέπεις. Έχει πολύ ωραία ελαστικότητα, δηλαδή πιάνει σίγουρα και μέχρι 2 extra large άνετα. Θα σου πω ότι κάθεται πολύ ωραία από large και πάνω. Και το έχω και σε άλλο ένα υπέροχο χρώμα, το κίτρινο. Λοιπόν, το κιτρινάκι, ας πούμε, πες ότι κάνουμε συνδυασμό και με αυτό το πολύ ωραίο μπλουζάκι, το οποίο ναι, μεν είναι κίτρινο πάλι και είναι μονοχρωμία, αλλά έχω και αυτό το φουλαράκι του, το οποίο είναι εξαιρετικό. Θα μπορούσες εννοείται να το βάλεις και με πάρα πολλά άλλα ρούχα. Και θα σου δείξω τώρα κάτι και για σένα το αδύνατο μου κοριτσάκι, που έχω φέρει πάρα πολύ ωραίο σακάκι, κοντό, έχει πολύ ωραίες επομίδες εδώ πέρα και εξαιρετικά κουμπάκια. Σου το έχω συνδυάσει με αυτό το βαμβακερό υπέροχο πουκάμισο, κοίτα εδώ τώρα πουκάμισάρα, καταπληκτική. Θα σου πω ότι πιάνει μπούστο μέχρι ένα 0,8, δεν είναι για παραπάνω, πολύ ωραίο πουκάμισάκι. Στο έχω συνδυάσει με ένα τζιν μπλε σκούρο παντελόνι, όμως θα το αγαπούσα πάρα πολύ και με αυτήν την υπέροχη παντελόνα, την αγαπημένη. Πάρα πολλούς συνδυασμούς βέβαια μπορείς να κάνεις και έλα να τους κάνουμε και μαζί. Αυτό ήταν το βιντεάκι μου και για σήμερα. Θα σας κάνω πολύ σύντομα και επόμενο. Πολλά φιλιά και καλή μεγάλη εβδομάδα.